Αγαπητοί μου φίλοι, σήμερα στην εκπομπή «Πάνω απ' όλα η υγεία μου» θα εστιάσουμε σε ένα συνέδριο, στο 10ο Διεθνές Συνέδριο Masterclass Αρθροπλαστικής Χειρουργικής Ισχύου και Γόνατος. Το συνέδριο αυτό πραγματοποιήθηκε στην πόλη μας στη Θεσσαλονίκη 15 με 17 Δεκεμβρίου σε γνωστό ξενοδοχείο στο Πόρτο Παλάς. Πρέπει να πούμε ότι πρόεδρος του συνεδρίου και διοργανωτής ήταν ο κύριος Ελευθέριος Τσιρίδης, καθηγητής ορθοπαιδικής χειρουργικής της Ιατρικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, διευθυντής της Πανεπιστημιακής Ορθοπαιδικής Κλινικής του Νοσοκομείου Παπαγεωργίου, όπως επίσης και διευθυντής της Κλινικής Ρομποτικής Ορθοπαιδικής Χειρουργικής του Ιατρικού Διαβαλκανικού Κέντρου Θεσσαλονίκης. Στο σημείο αυτό, λοιπόν, μπορούμε να παρακολουθήσουμε πρώτα-πρώτα το σχετικό ρεπορτάζ. Μια καινοτόμως τεχνική ολικής αρθροπλαστικής ισχύου, ατραυματική, με ελάχιστο πόνο και με ταχύτατη ανάρρωση παρουσιάστηκε μεταξύ άλλων στο 10ο Διεθνές Συνέδριο Masterclass in Arthroplasty Surgery Θεσσαλονίκη, που διοργανώθηκε για 10η φορά. Όπως είπε ο ιδρυτής και πρόεδρος του ΜΑΣΤ, καθηγητής ορθοπαιδικής χειρουργικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, διευθυντής της Πανεπιστημιακής Ορθοπαιδικής Κλινικής του Νοσοκομείου Παπαγεωργίου και διευθυντής της Κλινικής Ρομποτικής Ορθοπαιδικής Χειρουργικής του Ιατρικού Διαβαλκανικού Κέντρου Θεσσαλονίκης, Δ. Ελευθέριο Τσιρίδης, η μέθοδος STAR, όπως ονομάζεται, είναι κατάλληλη για όλους τους ασθενείς με οποιαδήποτε παθολογία και μπορεί να χρησιμοποιηθεί με οποιαδήποτε επιλογή εμφυτεύματος ή τεχνική. Μάλιστα, εδώ και μία εβδομάδα η μέθοδος έχει περάσει και τα ελληνικά σύνορα και έφτασε από τη Θεσσαλονίκη μέχρι στη Νέα Υόρκη. Και προχωρήσαμε ένα βήμα πιο πέρα. Βελτιώσαμε ακόμα καλύτερα τις επεμβάσεις που υπήρχαν και δημιουργήσαμε αυτήν την καινούργια προσπέλαση, η οποία λέγεται STAR. Είναι ένα ελληνικό όνομα, εμπεριέχει ελληνικό ακρονίμιο, έχει τη λέξη atraumatic, δηλαδή ατραυματική επέμβαση. Είναι μια επέμβαση πραγματικά, μέσω της οποίας με ελάχιστο τραυματισμό ή και καθόλου μπορεί να πραγματοποιηθεί με ταχύτητα, ακρίβεια και εξατομίκευση η αρθροπλαστική του ισχύου. Το Διεθνές Συνέδριο είναι απολύτως επικεντρωμένο και αφορά στη χειρουργική του ισχύου και του γόνατος, με έμφαση στην αρθροπλαστική και κυρίως στη ρομποτική τεχνολογία που φαίνεται ότι κυριαρχεί στο χώρο, με το ενδιαφέρον στραμμένο πάντα στο καλύτερο για τον ασθενή. Είναι απολύτως επικεντρωμένο και αφορά τη χειρουργική του ισχύου και του γόνατος, με έμφαση στην αρθροπλαστική και κυρίως φέτος και τα τελευταία χρόνια περισσότερο στην ρομποτική τεχνολογία, που φαίνεται από τα δεδομένα του συνεδρίου ότι κυριαρχεί ή θα κυριαρχήσει. Τα σύγχρονα υλικά που χρησιμοποιούμε είναι πάρα πολύ ισχυρά, αλλά για να απαντήσω στο ερώτημά σας θα ξεκινήσω από το ισχύο, όπου τα κεραμικά υλικά, τα οποία ίσως ακούγονται αρκετά, είναι πανίσχυρα, δεν έχουν συντελεστές τριβής, δεν τρίβονται, δεν φθύρονται και για το λόγο αυτό η βιωσιμότητά τους είναι μεγάλη. Περισσότεροι από 150 κορυφαίοι επιστήμονες από όλο τον κόσμο βρέθηκαν στις 15, 16 και 17 Δεκεμβρίου στη Θεσσαλονίκη και πήραν μέρος στο Διεθνές Συνέδριο Αρθροπλαστικής Ισχύου και Γόνατος, που είναι από τα μεγαλύτερα εξειδικευμένα ορθοπαιδικά συνέδρια που αφορούν την αρθροπλαστική του ισχύου και του γόνατος στην Ευρώπη. Ανάμεσά τους και ο Βασίλης Μπιτούνης, χειρουργός στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών και επισκέπτης καθηγητής πλέον στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Το συνέδριο είναι μοναδικό, είναι σε επίπεδο που δεν το συναντάει κανείς στον υπόλοιπο κόσμο, θα σας έλεγα, αλλά ίσως σε πολύ προηγμένες χώρες. Οι ομιλητές είναι εκπληκτικοί, είναι τα μεγάλα ονόματα της παγκόσμιας ορθοπαιδικής, που και εμείς έχουμε την ευκαιρία να τα απολαύσουμε εδώ στη Θεσσαλονίκη, και δεν μπορώ παρά μόνο να συγχαρώ τον κύριο Τσιρίδη και για τα 10 χρόνια που περάσανε, αλλά και για τα πολλά ακόμα που έρχονται, που είμαι σίγουρος θα προσφέρουν μια ακόμα καλύτερη υγεία στο ελληνικό πληθυσμό, που είναι και το ζητούμενο. Στο συνέδριο συμμετείχε και ο Ζαν Αλέν Επινέ, πρόεδρος της European Hip Society. Μας λέει λοιπόν ότι είναι πάντοτε εντυπωσιασμένος και ενθουσιασμένος από την πολύ ψηλή ποιότητα του συνεδρίου. Υπήρξε πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Εταιρείας του Ισχύου και με αυτή την ιδιότητα αισθάνεται εξαιρετικά περήφανος που έρχεται, και φυσικά αισθάνεται μεγάλη τιμή που τον ονομάζουμε και του απονέμουμε τον τίτλο του επισκέπτη καθηγητή στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, μαζί με τον κύριο Μπιτούνη φέτος, οι δύο επισκέπτες καθηγητές του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης Ορθοπαιδική Χειρουργία. Στόχος του συνεδρίου είναι η ανταλλαγή γνώσεων και η ανάλυση των νέων δεδομένων και αποτελεσμάτων, όπως αυτά διαμορφώνονται από την εξέλιξη της έρευνας
της χειρουργικής εμπειρίας και των νέων ρομποτικών τεχνολογιών που έχουν εισαγάγει νέες επεμβάσεις αρθροπλαστικών ισχύου και γόνατος προς όφελος των ασθενών. Το MAST τελεί υπό την αιγίδα μεγάλων διεθνών οργανισμών της Ευρωπαϊκής Ορθοπαιδικής Εταιρείας Ισχύου, της Ευρωπαϊκής Ορθοπαιδικής Εταιρείας Γόνατος, της Πανευρωπαϊκής Ορθοπαιδικής Εταιρείας, ενώ υποστηρίζεται επίσης από το Αριστοτέλειο Πανεπιστημίο Θεσσαλονίκης και το Ιατρικό Διαβαλκανικό Κέντρο Θεσσαλονίκης. Στη συνέχεια θα παρακολουθήσουμε τις δηλώσεις του καθηγητή της Ορθοπαιδικής Χειρουργικής του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, κ. Ελευθέριου Τσιρίδη, όπως επίσης τις δηλώσεις του κ. Βασίλη Μπιτούνη, ο οποίος είναι ορθοπαιδικός χειρουργός από την Αθήνα, και του κ. Ζαν Αλέν Επινέ, και αυτός ορθοπαιδικός χειρουργός από την Γαλλία. Ο κ. Μπιτούνης, όπως επίσης και ο κ. Επινέ, ήταν τα τιμόμενα πρόσωπα του συνεδρίου. Είναι πάρα πολύ μεγάλη μας χαρά. Φιλοξενούμε για ακόμα μια χρονιά εδώ στη Θεσσαλονίκη το συνέδριο MAST. Ένα διεθνές συνέδριο το οποίο γίνεται κάθε χρόνο. Είναι η 10η χρονιά και τη γιορτάζουμε αυτή τη χρονιά, γιατί είναι τα 10 συνεχή χρόνια που το διεθνές αυτό συνέδριο γίνεται στη χώρα μας και στη Θεσσαλονίκη. Είναι απολύτως επικεντρωμένο και αφορά τη χειρουργική του ισχύου και του γόνατος, με έμφαση στην άρθροπλαστική και κυρίως φέτος και τα τελευταία χρόνια περισσότερο στην ρομποτική τεχνολογία, που φαίνεται από τα δεδομένα του συνεδρίου ότι κυριαρχεί ή θα κυριαρχήσει. Εδώ συμμετέχουν πάρα πολλοί ξένοι ομιλητές, το σύνολο είναι περίπου 80. Μέχρι στιγμής έχουμε περίπου 400 εγγραφές από όλο τον κόσμο που παρακολουθούν είτε διαζώσεις είτε διαδικτυακά. Η συζήτηση είναι γρήγορη, επικεντρωμένη, αφορά εξειδικευμένους χειρουργούς που έρχονται εδώ για να μάθουν τεχνικές λεπτομέρειες, για να ρωτήσουν τις ερωτήσεις τους και να πάρουν ξεκάθαρες απαντήσεις. Φέτος, με ευκαιρία τα 10 χρόνια που γιορτάζουμε, έχουμε την τιμή και τη χαρά να ονομάσουμε επισκέπτες καθηγητές, δύο διακεκριμένα στελέχη της ορθοπαιδικής κοινότητας, τον κύριο Μπιτούνη από την Αθήνα, ο οποίος είναι ο διευθυντής της Ορθοπαιδικής Χειρουργικής Κλινικής Ισχύου και Γόνατος στο Ιατρικό Αθηνών, ένας διακεκριμένος επιστήμονας με πολύ μακρά διαδρομή στο εξωτερικό, ο οποίος διακρίνεται στην Ελλάδα, έχει απόλυτη εξειδίκευση στο θέμα και είναι τιμή για το απειθήτα να είναι πλέον καθηγητής, επισκέπτης καθηγητής στο τμήμα μας. Υπάρχει κάτι νεότερο στη ρομποτική γόνατος ισχύως που εδώ θα θίξετε και... Βεβαίως. Θα ήθελα να τα επικεντρώσω σε 3 σημεία. Φαίνεται ότι η ρομποτική τεχνολογία είναι εδώ και θα παραμείνει, διότι δίνει μεγάλη ακρίβεια στον τρόπο που εκτελείται η επέμβαση. Δεν γίνεται πια η επέμβαση με το μάτι ή με την εμπειρία, γίνεται και με αυτά, αλλά μπαίνουν νούμερα, άρα λοιπόν αντικειμενοποιείται η προσέγγιση. Το δεύτερο είναι ότι έχει μπει στην πραγματικότητά μας και φαίνεται ότι οι αρχικές αντιρρήσεις ή οι φοβίες που υπήρχαν ξεπερνιούνται, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και διεθνώς, αλλά φαίνεται κυρίως από τα αποτελέσματα που έχουμε και στο γόνατο κατά κυρίαρχο λόγο αλλά και στο ισχύο, ότι τα αποτελέσματα για τους ασθενείς λόγω της μεγάλης ακρίβειας και κυρίως λόγω της εξατομίκευσης, και επιμένω σε αυτό, της εξατομίκευσης, τοποθετούμε την πρόθεση εκεί που είναι καλύτερο να λειτουργήσει για τον ασθενή μας. Τα αποτελέσματα για τους ασθενείς, που είναι και το κυρίαρχο ζήτημα, είναι και θα είναι καλύτερα. Είπατε ότι οι φοβίες ξεπερνιούνται όσον αφορά τις δύο αυτές επεμβάσεις. Ποιες είναι αυτές οι συγκεκριμένες? Η φοβία της τεχνολογίας, περισσότερο των χειριστών, των γιατρών, για κάτι καινούριο, κάτι σύνθετο, κάτι πιο απαιτητικό κατά τη διάρκεια της επέμβασης. Ναι, είναι. Απαιτεί από τον εγχειρητή μεγαλύτερη προσήλωση, μεγαλύτερη μόρφωση, μεγαλύτερη αντοχή κατά τη διάρκεια της επέμβασης. Είναι όμως το καλύτερο για τον ασθενή μας. Καταρχήν λοιπόν να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον καθηγητή τον κύριο Τσιρίδη για την τιμή που μας έκανε. Από τη δική μου του πλευρά πρέπει να σας πω ότι η Θεσσαλονίκη και η Ελλάδα πια είναι πολύ τυχεροί που άνθρωποι σαν τον κύριο Τσιρίδη ήρθαν σε αυτή τη χώρα και δημιούργησαν μια νέα ιστορία στην ελληνική ορθοπαιδική. Όπως σας είπε ο καθηγητής, οι αρθροπλαστικές υπήρξαν πολύ επιτυχημένες επεμβάσεις, αλλά η σύγχρονη τεχνολογία τις κάνει ακόμα πιο επιτυχημένες. Και η συμβολή του κ. Τσιρίδη είναι μοναδική στο ότι αυτό το, ας το πούμε,
εξειδικευμένο τμήμα της ορθοπαιδικής το κάνει προσιτό στους Έλληνες ορθοπαιδικούς. Με αποτέλεσμα οι Έλληνες ασθενείς να είναι οι ευεργετημένοι αυτής της διαδικασίας. Το συνέδριο είναι μοναδικό, είναι σε επίπεδο που δεν το συναντάει κανείς στον υπόλοιπο κόσμο, θα σας έλεγα, αλλά ίσως σε πολύ προηγμένες χώρες. Οι ομιλητές είναι εκπληκτικοί, είναι τα μεγάλα ονόματα της παγκόσμιας ορθοπαιδικής, που και εμείς έχουμε την ευκαιρία να τα απολαύσουμε εδώ στη Θεσσαλονίκη, και δεν μπορώ παρά μόνο να συγχαρώ τον κύριο Τσιρίδη και για τα 10 χρόνια που περάσανε, αλλά και για τα πολλά ακόμα που έρχονται, που είμαι σίγουρος θα προσφέρουν μια ακόμα καλύτερη υγεία στον ελληνικό πληθυσμό, που είναι και το ζητούμενο. Είναι πολύ χαρούμενος που είναι εδώ, είναι μεγάλη τιμή του, έχει έρθει ήδη 4 φορές, ξαναέρχεται και φέτος που τον ονομάζουμε καθηγητή, μας τιμά με την παρουσία του και θεωρεί ότι το συνέδριο είναι πάρα πολύ υψηλού επίπεδου με βάση τα διεθνή standards και κυρίως για το λόγο ότι αναδεικνύει τα καινούργια δεδομένα και την εξέλιξη στην ορθοπαιδική χειρουργική. Μας λέει λοιπόν ότι είναι πάντοτε εντυπωσιασμένος και ενθουσιασμένος από την πολύ ψηλή ποιότητα του συνεδρίου. Υπήρξε πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Εταιρείας του Ισχύου και με αυτή την ιδιότητα αισθάνεται εξαιρετικά περήφανος που έρχεται και φυσικά αισθάνεται μεγάλη τιμή που τον ονομάζουμε και του απονέμουμε τον τίτλο του επισκέπτη καθηγητή στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Μας λέει λοιπόν για την μεγάλη φιλία ανάμεσα στον ελληνικό και τον γαλλικό λαό, ότι είναι πολύ περήφανος που θα κάνουν τους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Παρίσι και εμείς οι Έλληνες που είμαστε οι εφευρέτες των αγώνων θα είναι πολύ χαρούμενος εάν βρεθούμε στο Παρίσι κοντά τους για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ο καθηγητής ορθοπαιδικής χειρουργικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο κ. Ελευθέριος Τσιρίδης, εστίασε στα πλεονεκτήματα της ρομποτικής χειρουργικής στην περίπτωση της αρθροπλαστικής του ισχύου και του γόνατος, όπως επίσης μίλησε και για τα υλικά, την αντοχή των υλικών και την ποιότητα των υλικών, πόσο σημαντικά είναι σε αυτές τις επεμβάσεις. Το μεγάλο πλεονέκτημα πλέον και της ρομποτικής τεχνολογίας που εξατομικεύει. Μπορεί να κάνουμε την εγχείρηση και πρέπει να την κάνουμε σε αυτούς που τη χρειάζονται. Και αυτοί που τη χρειάζονται μπορεί να είναι και πολύ νέοι άνθρωποι. Έχουμε ασθενείς που είναι κάτω από 20 χρονών και κάνουμε τις επεμβάσεις και άνθρωποι που είναι πολύ μεγαλύτεροι. Άρα λοιπόν ένας μύθος ότι οι εγχειρήσεις αυτές γίνονται στους ανθρώπους προχωρημένης ηλικίας καταραίει. Είναι μια εγχείρηση που γίνεται για να έχουμε καλύτερη ποιότητα ζωής σε κάθε ηλικία. Τώρα, σε ό,τι αφορά την επαναληψιμότητα των επεμβάσεων, μα ακριβώς αυτός είναι και ο λόγος που μπαίνουν οι καινούργιες τεχνολογίες ώστε να ελαττώσουν την ανάγκη του να γίνονται και να ξαναγίνονται οι επεμβάσεις. Πιστεύω ακράδαντα ότι με τις καινούργιες τεχνολογίες η ακρίβεια και η εξατομίκευση θα ελαττώσουν την ανάγκη επαναληψιμότητας των επεμβάσεων και αυτό είναι φυσικά ένα μεγάλο πλεονέκτημα και μια μεγάλη προσδοκία των ασθενών μας. Τα σύγχρονα υλικά που χρησιμοποιούμε είναι πάρα πολύ ισχυρά, αλλά για να απαντήσω στο ερώτημά σας θα ξεκινήσω από το ισχύο, όπου τα κεραμικά υλικά, τα οποία ίσως ακούγονται αρκετά, είναι πανίσχυρα, δεν έχουν συντελεστές τριβής, δεν τρίβονται, δεν φθύρονται και για το λόγο αυτό η βιωσιμότητά τους είναι μεγάλη. Σε ό,τι αφορά το γόνατο έχουμε επίσης πανίσχυρα υλικά τα οποία μιμούνται το χόνδρο και σήμερα συζητούσαμε κατά πόσον, και ο κ. Μπιτούνης θέλει να κάνει ένα σχόλιο σε αυτό, κατά πόσον η προσθήκη ουσιών μέσα σε αυτά τα υλικά όπως η βιταμίνη Ε θα μπορούσε να βελτιώσει ακόμα περισσότερο τη βιωσιμότητά τους. Κύριε Μπιτούνη, τι λέτε? Σήμερα λοιπόν διαθέτουμε εξαιρετικής ποιότητας υλικά. Έτσι η παλιά αντίληψη ότι μια αρθροπλαστική θα ζήσει 10 έως 15 χρόνια δεν ισχύει πλέον. Βεβαίως υπάρχει κάποια φθορά, αλλά αυτή είναι πάρα πολύ λίγη. Έτσι που σχεδόν στο πλήθος των ασθενών που χειρουργούνται, αν κανείς υπέρ από μια αλφα ηλικία, πέρα από τη μέση ηλικία θα σας έλεγα, δεν υπάρχει πιθανότητα επανελειψιμότητος, εκτός αν υπάρξει κάποιο ιατρικό σφάλμα. Και από αυτή την άποψη είναι σπουδαία η εκπαίδευση των γιατρών. Έχει βελτιωθεί πάρα πολύ η ποιότητα των υλικών
έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ και οι τεχνικές και είναι ανάγκη οι γιατροί να τις ακολουθούν με λεπτομέρεια ώστε να εξελιχθεί αυτός ο παράγων που είναι και μεταβλητός παράγων. Από την άποψη λοιπόν αυτή, στη χώρα μας έχουμε το τεράστιο πλεονέκτημα να χρησιμοποιούμε τα καλύτερα υλικά του κόσμου. Δεν υστερούμε σε τίποτα και πρέπει να φύγει από τους ασθενείς η αντίληψη ότι κάποια κατώτερα υλικά χρησιμοποιούνται σε αυτή τη χώρα. Χρησιμοποιούμε τα καλύτερα που υπάρχουν σήμερα στην ανθρωπότητα. Πολύ σημαντική ήταν επίσης και η τοποθέτηση του καθηγητή κύριου Τσιρίδη σχετικά με την επέμβαση STAR, η οποία πραγματικά είναι μια διεθνώς πλέον αναγνωρισμένη προσπέλαση. Έχουν προτείνει στην διεθνή βιβλιογραφία και εφαρμόζονται πλέον. Δηλαδή πράγματα που φτιάξαμε εδώ στη χώρα και τα υιοθετούν οι άλλες χώρες, όπως η επέμβαση που μόλις ακούσατε, μία προσπέλαση που διασώζει έναν πάρα πολύ σημαντικό μη κατά τη διάρκεια της αρθροπλαστικής του ισχύου, η οποία λέγεται STAR. Είναι μία προσπέλαση που ξεκίνησε εδώ στη χώρα μας και αυτή τη στιγμή έχουμε θαυμάσια νέα. Πριν λίγες ημέρες μου στείλανε ένα βίντεο από τη Νέα Υόρκη όπου ανταγωνίζονται τα νοσοκομεία ποιος θα κάνει την προσπέλαση STAR που εμείς ξεκινήσαμε και εμείς δημοσιεύσαμε. Επομένως είμαστε περήφανοι με αυτοπεποίθηση να προχωρήσουμε, όπως είπε ο κύριος Μπιτούνης, στο μέλλον και σαν χώρα και σαν επιστημονική κοινότητα. Η τεχνική αυτή που ξεκίνησε από εδώ, από τη Θεσσαλονίκη, χτίστηκε πάνω στις εμπειρίες που είχαμε συλλέξει πολλά χρόνια πριν από τις διαδρομές μας στο εξωτερικό φυσικά αλλά και στην Ελλάδα. Εγώ έζησα πολλά χρόνια εκτός της πατρίδος μου. Συλλέξαμε λοιπόν όλες αυτές τις πληροφορίες, αλλά η αγωνία μας και η προσπάθειά μας να κάνουμε την εγχείρηση ακόμα καλύτερη πραγματοποιήθηκε εδώ στην Ελλάδα. Εδώ λοιπόν το ελληνικό μυαλό και η ελληνική ομάδα έβαλε μαζί την εμπειρία και τη σκέψη και προχωρήσαμε ένα βήμα πιο πέρα. Βελτιώσαμε ακόμα καλύτερα τις επεμβάσεις που υπήρχαν και δημιουργήσαμε αυτήν την καινούργια προσπέλαση η οποία λέγεται STAR. Είναι ένα ελληνικό όνομα, εμπεριέχει ελληνικό ακρονίμιο, έχει τη λέξη atraumatic, δηλαδή ατραυματική επέμβαση. Είναι μια επέμβαση πραγματικά μέσω της οποίας με ελάχιστο τραυματισμό ή και καθόλου μπορεί να πραγματοποιηθεί με ταχύτητα, ακρίβεια και εξατομίκευση η αρθροπλαστική του ισχύου. Και επιμένω και στα τρία: ταχύτητα, ακρίβεια, εξατομίκευση. Και τα τρία είναι πάρα πολύ σημαντικά για το αποτέλεσμα και είμαστε πολύ περήφανοι και το επαναλαμβάνω και νομίζω ο κύριος Μπιτούνης μπορεί να το επιβεβαιώσει ότι αυτή τη στιγμή στη Νέα Υόρκη, μία εβδομάδα πριν, συζητούν και διαγωνίζονται για το ποιος θα κάνει την προσπέλαση STAR. Και χθες μάλιστα ο κύριος Σκούλκο το είπε δημοσίως ότι είναι μια προσπέλαση που τους αρέσει, που τους ταιριάζει και είναι ευγνώμονες που οι ελληνικές ομάδες, η ελληνική ομάδα την έβγαλε πέρα από τα όρια της χώρας μας. Και θα ήθελα και ο κύριος Μπιτούνης να το σχολιάσει. Και εγώ λοιπόν θα ήθελα να τονίσω τη μεγάλη σημασία των τριών πραγμάτων που είπε ο κύριος Τσιρίδης, τις λεπτομέρειες της αρθροπλαστικής, πόσο σωστά πρέπει να γίνεται, πόσο λεπτομερής πρέπει να είναι. Δεν πρέπει να υπάρχουν μικρές παραβλέψεις οι οποίες έχουν δυσμενή αποτέλεσμα στους ασθενείς. Και θα το πω άλλη μια φορά, χωρίς αυτό να είναι κολακευτικό με την έννοια της κολακίας, αλλά να είναι η πραγματικότητα, ότι ο κ. Τσιρίδης απετέλεσε μια ανακάλυψη για τη χώρα μας. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος προσέφερε πάρα πολλά και είμαι βέβαιος, και θα το διαπιστώσετε και εσείς στο μέλλον, ότι έχει πολλά ακόμα να προσφέρει. Είναι λοιπόν μια κατεφημισμό ναυτοπλοή που το λέω έτσι γιατί το πιστεύω και σαν γεγονός, λέω είναι η Rolls Royce της ορθοπαιδικής. Πρέπει να τονίσουμε, αγαπημένοι μου φίλοι, πως το συνέδριο αυτό είχε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Πραγματοποιήθηκε εδώ στην πόλη μας στη Θεσσαλονίκη. Το παρακολούθησαν κορυφαίοι επιστήμονες παγκόσμιοι, χειρουργοί ορθοπαιδικοί από όλο τον κόσμο, με στόχο βέβαια και γνώμονα την αριστεία. Πρέπει να τονίσουμε επίσης ότι δόθηκε μεγάλη έμφαση στην εξατομικευμένη αντιμετώπιση της αρθροπλαστικής του ισχύου σε σχέση με τη θέση της σπονδυλικής στήλης και της λεκάνης, όπως επίσης παρουσιάστηκαν και τα αποτελέσματα της ρομποτικής χειρουργικής του γόνατος με την νέα μέθοδο της ρομποτικής λειτουργικής εξισορρόπησης. Στόχος βέβαια του συνεδρίου ήταν να γίνουν ανακοινώσεις για το μέλλον της ορθοπαιδικής και ό,τι αφορά οπωσδήποτε τις εξατομικευμένες ρομποτικές
ιδιωτικές επεμβάσεις. Το συνέδριο, το 10ο Διεθνές Συνέδριο Masterclass, ας το πούμε καλύτερα, της ορθοπαιδικής, του ισχύου και του γόνατος, τελούσε υπό την αιγίδα μεγάλων διεθνών οργανισμών, της Ευρωπαϊκής Ορθοπαιδικής Εταιρείας Ισχύου, της Ευρωπαϊκής Ορθοπαιδικής Εταιρείας Γόνατος, της Πανευρωπαϊκής Ορθοπαιδικής Εταιρείας, του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και του Ιατρικού Διαβαλκανικού Κέντρου Θεσσαλονίκης. Εμείς θα είμαστε μαζί την επόμενη φορά, ξανά με ένα άλλο ενδιαφέρον και επίκαιρο θέμα. Μέχρι τότε, να είστε καλά, σας περιμένουμε να μας παρακολουθήσετε. Είμαστε μαζί κάθε Κυριακή και Τρίτη σε επανάληψη στις 10, όπως επίσης Πέμπτη και Σάββατο πάλι στις 10. Μέχρι τότε λοιπόν να είστε καλά. Γεια σας.